Όλα ξεγόλα και γύρνα στον κόσμο των talent show που από ό,τι βλέπουμε ανθίζει ξανά με τις νέες παραγωγές εδώ. Θα μας τα πει εδώ η Ιρένε Τρόστ. Η οποία η Ιρένε τη βλέπετε εδώ. Μάτια έχετε και βλέπετε. Ακόμα δεν θα σε έχει στραβώσει ο ΣΥΡΙΖΑ. Προς το παρόν δηλαδή. Πώς είναι δυνατόν να σε εμφανίσανε έτσι χθες, εάν πιστεύεις ότι έγινε επίτηδες? Εγώ δεν ξέρω ποια είναι αυτή η ελπή, πώς τη λέτε. Την χαρακτηρίζω απελπή. Σε σχέση με αυτό που βλέπω τώρα μπροστά μου, το ξανθό, το ολλανδικό, το βορείου Ευρώπης, ας πούμε, το παρσελτός είναι και τα λοιπά. Σαν τουλίπα. Σαν τουλίπα, τι χρώμα τουλίπα είμαι? Δεν το χαλάσω, το έχω το περίγραμμα. Ναι, ήταν ένας εντελώς κόντρα ρόλος. Ποιος το σκέφτεται αυτό τα παιδιά? Το μπάζερ, αλλά μήπως σε σένα. Ποιο μπάζερ? Το μπάζερ που πατάνε και τυχαία, ας πούμε. Φτιαγμένα, έλα, αυτά είναι φτιαγμένα συστήματα. Άμα ήταν φτιαγμένο θα τη βάζανε να κάνει την LP. Δηλαδή και για πρώτο live. Ναι, κλήθηκα να κάνω κάτι πολύ δύσκολο, που έπρεπε πραγματικά να αλλάξω τη φωνή μου, γιατί συγκεκριμένη είναι πολύ χαρακτηριστική. Ναι. Και για μένα όλη η ουσία είναι να μιμηθείς τη φωνή της. Δηλαδή το πιο δύσκολο κομμάτι σε αυτή την περίπτωση. Δεν ήταν και δύσκολο να μιμηθείς την εμφάνισή της. Καλά, και η εμφάνιση ήταν πολύ δύσκολο, γιατί είναι πλάκα. Νομίζω είναι η αλήθεια είναι πως. Εσύ πώς. Μπορείς να εκφράσεις τον προβληματισμό. Για να δείτε πόσοι καλοί είναι εκεί στον αντένα, να ανεβάσουν. Να σου πω κάτι, προφανώς, αλλά πώς καλύφθηκαν? Λοιπόν, έβαλα πάρα πολλές γάζες για να σφίξει όλο αυτό το στήθος. Ναι, για να ισιώσει, να γίνει πλάκα. Δεν ξέρω κι εγώ. Στην αρχή δεν ανέφερα. Γιατί το κάνουν αυτούς τους ανθρώπους εδώ, ξοδεύονται λεφτά εκατομμύρια για το ανάποδο. Άλλοι πάνε και πληρώνουν και δόξα τω Θεώ η Ολλανδία με πρήγησε. Τι θα κάνει αυτός? Να σου πω κάτι, ο ρόλος έπρεπε να ήταν ολόιδια. Ποιος μπάζερ? Θέλω να μου βρεις τον άνθρωπο που κρύβεται από πίσω. Τον μπάζερ. Μπάζο είναι, όχι μπάζερ. Δεν ξέρω να το πει αυτό. Εντάξει, έλα, την επόμενη εβδομάδα κάνει Τζένιφερ Λόπες. Θα δικαιωθώ. Να σου πω, δεν ξέρω. Εκεί ίσως χρειαστεί να βάλουμε. Εκεί μπορεί να βάλουμε λίγη καμπύλη παραπάνω. Γιατί εκείνη τα έχει πλούσια, είναι αρκετά. Ευτυχώς είναι πολύ όμορφη γυναίκα, οπότε χαίρομαι που επιτέλους θα σαρκώσω μια κούκλα. Αλλά να είμαι ειλικρινής, μου άρεσε πάρα πολύ που ενσάρκωσα την LP, γιατί τη θαυμάζω πάρα πολύ σαν καλλιτέχνη και μου αρέσει πάρα πολύ που είναι απελευθερωμένη. Με την έννοια ότι. Όχι, έχει δηλώσει το φίλο της τη σεξουαλική προτίμηση που έχει. Καταρχήν, όπως την είδα, δηλαδή, αν μοιάζει με σένα αυτό που είδα, αυτό το χθεσινό, δεν έχει σεξουαλική ταυτότητα. Δηλαδή, θέλω να πω που να ενδιαφέρει κανέναν. Εμένα μου αρέσουν οι άνθρωποι που είναι απελευθερωμένοι και αποδέχονται και παραδέχονται αυτό που είναι. Τι είναι, όχι, εμείς μαζί τους είμαστε. Εντάξει, εξαιρούνται παιδιά και ζώα, το είπαμε. Αλλά όχι, σοβαρά. Είναι κομπλεξάριστη, μου αρέσει αυτό. Τι έχει δηλώσει αυτή η κοπέλα, δεν παρακολουθώ. Ότι είναι λεσβία, ομοφυλόφιλη. Ναι. Καλά. Τι άλλο να δηλώσει? Σιγά το, εντάξει. Ναι, εντάξει, μου αρέσει όμως. Αν μας έλεγε ότι ήταν straight. Όχι, δηλαδή ένας τύπος. Θα ζοριζόμασταν, γιατί θα ήθελα να κάνω και παρέχει πλάκα. Μου βγάζει πολύ μελέτησες πολύ. Αυτό δεν μου αρέσουν να ακούω όπως εμένα. Επειδή την παρακολουθώ καιρό και δεν είχα την τύχη να την γνωρίσω, γιατί ήρθε και στην Ελλάδα. Νομίζω είχε ερωτευτεί γυναίκα στην Ελλάδα και γι' αυτό ήρθε εδώ πέρα. Ναι, είχε γράψει. Βασικά νομίζω αγαπάει πολύ την Ελλάδα και τους Έλληνες. Και τις Ελληνίδες. Και είχε ερωτευτεί νομίζω μια Ελληνίδα και γι' αυτό ήρθε στην Ελλάδα. Και άρα σίγουρα κατεστράφει. Μισό λεπτό. Τι να συζητήσουμε. Εσύ τι κάνεις? Εγώ είμαι από την Ολλανδία, να το πω. Εντάξει, δεν χρειάζεται να δικαιολογήσει. Η μικρή Ολλανδέζα. Είσαι δεσμευμένη, επιτρέπεται? Γιατί θέλω να πω. Ψάχνουμε να βρούμε να παντρευτούμε κανένα ξένη, να πάρουμε διαβατήριο. Είμαι εντελώς ο αδέσμευτος τύπος που είναι. Γιατί έτσι, κατ' επιλογή? Δεν έχω βρει αυτό που θέλω μέχρι στιγμής. Ψάχνεις ή περιμένεις να έρθει παρακαλεστός? Όταν το ψάχνεις δεν έρχεται. Ναι, δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Έχεις Τώρα δίκιο. που δεν το ψάχνω καθόλου, γιατί δεν είμαι καθόλου στη φάση για έρωτες κτλ. Μπορεί και να έρθει, αλλά μπορεί και να μην έρθει. Δεν ξέρω. Μήπως έχεις υψηλά τα στάνταρ ή μήπως εσύ εθελοτυφλής και μπορεί να είναι δίπλα, ρε παιδί μου, έρωτας και δεν τον βλέπεις? Έχω γνωρίσει πολύ καλά παιδιά, αλλά για ένα λόγο. Πολύ καλά παιδιά, μόλις το είπες τώρα, Ιρένε, τα γύρωσες. Το καλό παιδί είναι. Το καλό παιδί, ξέρεις ότι στην Ελλάδα εννοώ μαλάκας με δύο λόγους. Στην Ολλανδία πώς το λέτε το καλό παιδί? Περιφρονητικά, εννοείς ότι είναι καλό παιδάκι, ξέρω, εντάξει. Όχι, εντάξει. Υπάρχει κάποια έκφραση ολλανδική? Όχι, δεν θα έλεγα, αλλά πραγματικά εντάξει. Όχι, δεν έχω βρει στο παρελθόν κάποιους που ερωτεύτηκα γι' αυτά. Έφυγε, πάει. Τελείωσε. Ναι, τελείωσε. Αυτή τη στιγμή δεν νιώθω ότι έχω βρει τον ιδανικό άνθρωπο που τουλάχιστον για τα δικά μου μάτια για να μπορώ να κάτσω μαζί του. Για τα δικά τους μάτια νομίζω ότι πολλοί έχουν βρει. Είμαι λίγο ιδιαίτερη. Δεν μπορώ να πω ότι είμαι πολύ εύκολος άνθρωπος. Τι ας πούμε πρέπει να. Τι σε ενοχλεί να ξέρω? Δεν μου αρέσει το δίθεν.
Η ωρεοπάθεια στον άντρα δεν την αντέχω καθόλου. Δεν μου αρέσουν οι άντρες που θέλουν να προβάλλονται καθόλου πάλι. Και θέλω έναν άνθρωπο γήινο, πολύ χαλαρό και να κάνουμε χαβαλέ. Δηλαδή, εγώ είμαι πολύ αγοροκόριτσο. Με βλέπετε έτσι. Μπορεί και γι' αυτό να γούσταρα τόσο πολλά να κάνω. Θες ένα γήινο που να μην αυτοπροβάλλεται. Και να κάνει χαβαλέ. Θεέ μου, ήρθε η ώρα σου. Ας φέρουμε ένα συνταξιούχο που περιμένει τη 13η από το ΣΥΡΙΖΑ. Αυτός είναι η περίπτωση. Θα είναι χαβαλές, δεν θα προβάλλεται, low profile. Θέλω να έχει χιούμορ σίγουρα. Θα έχει χιούμορ για να περιμένει το 13ο. Αν δεν γελάω με τον άνθρωπο που είμαι μαζί, δεν μπορώ. Εσύ πώς βρέθηκες εδώ? Δεν ξέρω. Σήμερα γενικά. Στην Ελλάδα. Ναι. Ο μπαμπάς μου λοιπόν, ο μπαμπάς μου είναι Ολλανδός, η μαμά μου είναι Ελληνίδα. Ερωτεύτηκαν στην Αγγλία που σπουδάζανε. Είναι μαζί από 18 χρονών. Αχ, υπέροχο. Ναι, είναι νομίζω. Είναι μόνο μεταξύ. Δηλαδή. Μαζί ξεκινήσανε, μακάρι μαζί να τελειώσουν. Δηλαδή, ναι, είναι ένα ζευγάρι πολύ αγαπημένο, δόξα τω Θεώ. Και έχουν εσείς το παιδάκι, ένα? Έχω κι άλλο μεγαλύτερο αδερφό. Ωραία. Ναι. Και ερωτεύτηκαν λοιπόν στην Αγγλία και ο πατέρας μου ήθελε πολύ να έρθει στην Ελλάδα. Του άρεσε πάρα πολύ η Ελλάδα. Όχι η μητέρα μου τόσο. Όχι ότι δεν ήθελε, αλλά. Ο πατέρας σου, ο Ολλανδός. Αγαπάει πολύ την Ελλάδα. Στο μαύρο κρύο, εκεί στον Παγετώνα. Εσύ που γεννήθηκες? Ολλανδία. Ναι. Και πόσα χρόνια έμεινες εκεί? Μικρή, δηλαδή. Βέβαια πηγαίνω, ερχόμασταν πάρα πολλές φορές. Οπότε έχω ξεχάσει σε ποια ηλικία ήρθα εδώ πέρα. Αλλά ουσιαστικά ήρθα σε μικρή ηλικία. Δηλαδή εδώ μεγάλωσα. Εδώ πήγε σχολείο? Ναι, εδώ όλα. Αλλά μιλάω κανονικά Ολλανδικά, γιατί στο σπίτι μιλάμε πιο πολύ Ολλανδικά και Αγγλικά παρά ελληνικά. Μένεις με τους δικούς σου? Τώρα ακόμα ναι. Αχ, πόσο υπέροχο. Ναι, εμένα μου αρέσει. Ειλικρινά με ρωτάνε γιατί, αλλά εγώ άμα σας πω ότι εκτιμώ πολύ τον θεσμό της οικογένειας, γιατί ξέρω ότι τους γονείς σου δεν τους έχεις για πάντα. Τον εκτιμάς από αγάπη ή από υπολογισμό όπως κάποιοι άλλοι, δηλαδή μήπως με συγχωρείς? Ότι με συμφέρει, ας πούμε, να με ταΐζουν και με δίσκο φαγητό. Δεν μπορώ να πω ότι είμαι η καλύτερη μαγείρεψη του κόσμου. Δεν μπορώ να πω ότι πλένω συχνά ότι βάζω πλυντήριο συχνά. Η μαμά, πώς τη λέμε τη μαμά? Αθανασία. Η μαμά Αθανασία. Προφανώς η Ελληνίδα είναι αυτή, δεν είναι? Ναι, η Ελληνίδα. Αλλιώς θα τη λέγανε immortality. Justin Bieber αλλιώς. Λοιπόν, όχι, δεν είναι όμως ο κυριότερος λόγος αυτός. Δεν ξέρεις να μαγειρεύεις. Δεν ξέρεις τα ρούχα σου. Δεν είναι πολύ άσε τον κόσμο. Κάτσε. Κοίτα, καλά κάνεις. Άσε τον κόσμο να κρίνει ποιος είναι οι λόγοι. Και εμένα με ρωτούσαν συνέχεια γιατί, ας πούμε, μένεις ακόμα με τους γονείς σου πριν συγκατοικήσω με τον μέλλοντα σύζυγο. Βεβαίως. Δεν υπάρχει κάποιος λόγος να φύγεις από το σπίτι της μανούλας, αν ας πούμε δεν πας να συγκατοικήσεις με κάποιον άλλον? Ξέρετε κάτι, είναι τόσο σκληρή η εποχή που ζούμε και όλα αυτά που συμβαίνουν με τις αρρώστιες και όλα αυτά που γίνονται γύρω μας. Το να έχεις οικογένεια σήμερα ημέρα είναι τόσο ευλογία. Και αν είναι και αγαπημένη, είναι ακόμα μεγαλύτερη ευλογία. Και άμα έχεις περάσει και τα εμπειρίες στα χρόνια που διαλύονταν οι οικογένειες, κομμουνισμός κτλ. Όχι, δεν τα πέρασα. Το ΣΥΡΙΖΑ εννοούσα. Θεωρώ ότι θέλω να το ζήσω, να το χορτάσω τους γονείς μου που δεν τους χορταίνεις ποτέ.